Σπύρο, έλα αγάπη μου, ανέβα. Μπράβο αγάπη μου, έλα, ανέβα. Μπράβο. Μπράβο Σπύρο μου. Μπράβο αγάπη μου. Έλα, ανέβα. Μπράβο αγάπη μου. Ανέβα. Έλα. Μπράβο Σπύρο. Έλα. Έλα αγάπη μου, ανέβα. Μπράβο αγάπη μου. Μπράβο. Μπράβο Σπύρο μου. Αγάπη μου. Έλα. Ανέβα. Έλα. Ανέβα. Μπράβο Σπύρο μου. Έλα. Ανέβα. Μπράβο αγάπη μου. Μπράβο Σπύρο, έλα. Αγάπη μου. Μπράβο αγάπη. Έλα. Ανέβα. Μπράβο. Έλα. Ανέβα. Μπράβο. Ανέβα. Μπράβο Σπύρο μου. Έλα πάμε. Μπράβο αγάπη μου. Μπράβο.